Καλώς ήρθατε φίλες και φίλοι σε ένα ακόμα βίντεο tutorial. Σήμερα θα σας δείξω πώς να βάψουμε γρήγορα κόμπολτς. Όσοι έχετε παίξει D&D ξέρετε αυτά τα μικρά πραγματάκια που μοιάζουν σκυλό, λυκό, τέλος πάντων, κάτι τέτοιο. Οπότε ξεκινάμε λοιπόν βάφοντας τα όλα με flat brown. Μετά με Hull Red θα ψακάσουμε από κάτω προς τα πάνω για να δημιουργήσουμε όλες τις σκιάσεις. Με Eclipse 90 μοίρες θα κάνουμε το φώτισμα με Brown Sand. Τα περνάμε ένα γρήγορο χέρι με γυαλιστερό βερνίκι. Επί τη ευκαιρία λοιπόν θα σας δείξω τη διαφορά του ακριλικού wash με το wash του λαδιού. Αυτές τις τρεις μινιατούρες θα τις περάσουμε με ακριλικό wash. Και αυτές τις τρεις με wash λαδιού. Για όσους μπορεί να μην το ξέρετε, το γουόσ του λαδιού γίνεται πάρα πολύ απλά, αραιώνοντας μια μικρή δόση λαδιού με καμποσούλι white spirit. Με λίγο white spirit και μια μπατονέτα καθαρίζουμε όλο το περίσσιο χρώμα. Επειδή όμως η μπατονέτα αφήνει πολλές τρίχες πάνω στη μινιατούρα, αποφάσισα να χρησιμοποιήσω ένα σφουγγαράκι από make-up. Ξέρετε, όχι δικό μου. Τέλος, με λίγο matte βερνίκι, σφραγίζουμε το γουόσ. Και ειδού τα αποτελέσματα. Αριστερά έχουμε το ακριλικό γουόσ και δεξιά του λαδιού. Όπως εύκολα μπορείτε να διαπιστώσετε, το γουόσ του λαδιού κάνει καλύτερη δουλειά. Το γουόσ του λαδιού, επειδή μπορούμε να το αφαιρέσουμε, μένει μόνο στις πτυχές και δεν μουτζουρώνει όλη τη φιγούρα. Από τη βιασύνη μου ξέχασα να βάψω τα υπόλοιπα μέρη. Οπότε πάμε. Οι μανδύες βάφτηκαν με Elf Skin Tone. Δερμάτινα μέρη και συναφή με leather brown. Χρησιμοποίησα gunmetal σε όλα τα μετελικά σημεία. Μουσική
Αφού είδαμε ότι το oil wash είναι καλύτερο, το ξαναχρησιμοποιούμε για να δώσουμε σκιές στη φιγούρα. Wet Spirit και σφουγγαράκι make-up για το τελικό καθάρισμα. Τέλος, ολοκληρώνουμε πάντα με ματ βερνίκι. Και ειδού το τελικό αποτέλεσμα. Αυτό ήταν για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε και να τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μπορείτε φυσικά να δηλώσετε την αρεσκία σας στο βίντεο, να αφήσετε σχόλιο και να εγγραφείτε στο κανάλι μου. Αν ο κόσμος δεν καταστραφεί σύντομα, θα τα πούμε μαζί την επόμενη φορά. Γεια χαρά!